να πω δύο λόγια για τη δίκη, την επερχόμενη δίκη, η οποία ξεκινά τη Δευτέρα. Κατά τη γνώμη τη δική μας, είναι μια δίκη παροδία, μια δίκη στην οποία θα προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να αποδείξουμε την αθωότητά μας. Είμαστε πραγματικά αθώοι για αυτά που μας κατηγορούν και αν είμαστε ένοχοι για ένα πράγμα, αυτό το πράγμα είναι ότι είμαστε Έλληνες εθνικιστές, ότι δεν κλέψαμε, δεν προσκυνήσαμε και δεν ξεπουληθήκαμε. Αυτά είναι πράγματα τα οποία τα έχουμε βεβαιώσει όλοι πάρα πολύ καλά και βεβαίως με πάρα πολλούς τρόπους προσπάθησαν να μας φημώσουν. Προσπαθήσαν να μας φημώσουν ορόζοντας μας φυλακή, δολοφονώντας τα αδέρφια μας, τραυματίζοντας συναγωνιστές μας, γιατί βλέπω εδώ και έναν πολύ αγαπημένο συναγωνιστή που ήταν και στο πλευρό του Αλέξανδρου του Γέροντα. Έχω μάθει ότι είχε κάνει και εδώ ομιλία ο πολύ αγαπημένος μας συναγωνιστής. Από εκεί και πέρα να πω πως αυτό που πρέπει να αντέξουμε είναι το χρόνο της δίκης να μην καμφθεί το ηθικό μας. Αυτό που πρέπει είναι να είμαστε όλοι αποφασισμένοι για τα χειρότερα. Γιατί μόνο αν είμαστε αποφασισμένοι για τα χειρότερα, μπορούμε να τα διαχειριστούμε και να είμαστε όσο καλύτεροι γίνεται. Για μένα δηλαδή δεν μου κάνει καμία διαφορά το εάν καταδικαστούμε και πάμε 20 χρόνια φυλακή με το αν αθωωθούμε. Γιατί πολύ απλά την ιδεολογία τη δική μας, δεν μπορεί να την επηρεάζει κάτι τόσο πεζό όπως είναι η συκοφάντηση όλων αυτών των ανθελήνων. Εμείς πιστεύουμε στα σταθερά πράγματα, πιστεύουμε στην Ελλάδα και γι' αυτό το λόγο προσπαθούν να κάνουν όλα αυτά που κάνουν. Δεν πρόκειται για κανένα λόγο, από το καλύτερο μέχρι το χειρότερο σενάριο, εμείς να κάνουμε ούτε μισό χιλιοστό πίσω. Είμαστε αυτοί που είμαστε, θα συνεχίσουμε να είμαστε αυτοί που είμαστε και βεβαίως είτε δικαιωθούμε είτε όχι, ο αγώνας είναι ιερός και θα συνεχιστεί. Σας ευχαριστώ.